να αναλάβουμε τις δικές μας πολιτικές ευθύνες. Ο ελληνικός λαός έδωσε 5 χρόνια τώρα αξιοθαύμαστο δείγμα υπομονής και καρτερικότητας. Συγκράτησε όσο μπορούσε τα αισθήματα απελπισίας, δικαιολογημένης αγανάκτησης και πολιτικής αποστροφής που ένιωθε. Και μαζί του, κύριε Υπουργέ, απευθύνομαι σε εσάς γιατί το υπενηχθήκατε στην ομιλία σας, και μαζί με τον ελληνικό λαό λειτουργήσαν όσο κανονικά γινόταν η δημοκρατική και η κοινοβουλευτική μας θεσμοί και το κράτος δικαίου. Η δημοκρατία, παρά τα όσα λέχτηκαν, λειτουργήσε, κρατήθηκε. Πρέπει να είμαστε περήφανοι ως λαός, ως χώρα, για την άψογη δημοκρατική πορεία της χώρας, αυτή που ακολούθησε μέχρι τώρα, και για την τήρηση σε γενικές γραμμές της τυπικής δημοκρατικής νομιμότητας. Για την ποιότητα της δημοκρατίας δεν είμαι σίγουρος, δεν ξέρω. Αλλά ότι λειτουργήσε η δημοκρατία μας και άντεξε το Σύνταγμα, είμαι σίγουρος. Είναι καιρός τώρα, πιστεύω, να αποκτήσει η χώρα διακυβέρνηση ικανή, να την οδηγήσει στην έξοδο από την κρίση, να αντιμετωπίσει τα καθημερινά προβλήματα του κόσμου, να εδραιωθεί κοινοβουλευτική ομαλότητα και κανονικότητα, να κυβερνηθεί κανονικά ο τόπος. Σε ό,τι με αφορά, εμένα προσωπικά, την κυβέρνηση, την Πρωθυπουργό, σας διαβεβαιώνω ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε να διασφαλιστούν οι συνθήκες πολιτικής αμεροληψίας απέναντι στα κόμματα, ομαλότητας, νομιμότητας και ηρεμίας.